Είμαστε 7 παιδιά και εκείνη την εποχή έπρεπε να δουλεύουμε όλοι να βοηθούμε τον πατέρα μου γιατί ήταν το χωριό καημένο. Μετά δεκάκι στο χωριό γεννήθηκα εγώ. Μετά ύστερα μας πήραν τα ζά μας, χαλάσαμε το σπίτι μας, δεν είχαμε τίποτα. Και πήγαμε, η μαμά μου είχε τσιγωνίσει στα Καστελιανά, ο παππού μου το πέτω πριν, και πήγαμε εκεί. Και μετά την κατοχή με γέννησε η μαμά μου εκεί σε μια αποθήκη εμένα, μετά που φύγανε οι Γερμανοί. Ναι, μετά την κατοχή έστεσαν οι γυναίκες τα αργαλιά όλα. Χτίσαν οι άνθρωποι πάλι τα σπίτια που τα είχαν χαλασμένα όλοι οι Γερμανοί. Η μαμά μου ήταν έγκυος. Εμένα. Εγώ είμαι δίδυμη. Και σήκωνε 2 παιδιά. Τότε σας δεν ξέρανε αν λένε γιατί τα ήσανε. Ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου. Άμα χαλάσανε πατώ το σπίτι και πήρε τα ζάτα μου. Πήγε λέει σε ενούς συντέρμους του πάει κάτω στα κατοχώρια. Αυτός ο πατέρας μου όλη νύχτα δεν μπορεί να ηρεμήσει και πήγαινε κύλουτον στο σπίτι και του λέει ο σύντεκνος. Μα κάτσε σύντεκνε μια ολιά να ηρεμήσεις. Σύντεκνε, δεν μπορώ να ηρεμήσω. Πήρανε μου Γερμανοί το σπίτι. Μου χαλάσανε οι Γερμανοί το σπίτι. Μου πήραν τα πρόβατα. Έχω 7 παιδιά. Είμαι στον δρόμο, δεν έχω να τα κάνω. Ή τα άλλο θα μου κάνει ακόμα ο θειός, λέει ο πατέρας μου. Μόνο του λέει σύντεκνε, η γυναίκα μου είναι βερεμένη. Και σηκώνει 2 κοπέλια. Και αν θέλει να μου κάνει περισσότερα που διαλύσαν όλα, να μου πέψει 2 παιδιά και να είναι στα 2 θηλυκά. Και γεννάει η μάνα μου και κάνει 2 παιδιά, εμένα και την κλάδη τα 2 θηλυκά. Οι πιο πολλές γυναίκες είχαν στήσει εργαστήρια, ναι. είχαν τώρα. Μετά ύστερα με στεναγκάσανε οι Γερμανοί που τα χαλάσαν όλα και που δεν είχαμε τίποτα, δεν είχαμε οι άνθρωποι που ήσαν τότε μεγάλοι. Και τα μαλλιά που βγάλαμε από τα πρόβατα, τα κάναμε όλα στα αργαλιό. Σημαντικά λεφτά βγάλαμε τότε εσάς. Και κάναμε κουβέρτες και τις πουλούσαμε, χαλιά, τσάντες. Ο αργαλιός που είσαι πάει στο δωμάτιο σου. 2 είχα. Είναι στο δωμάτιο. Ναι, το έχω τώρα εκεί. Πότε τους έχεις? Αυτό είναι από το σπίτι μας. Και ότι παντρεύτηκες τον έβαλες. Μαμά μου είναι. Και από όταν παντρεύτηκες τον έβαλες πέρα. Ναι. Τον πήρα από το σπίτι μας. Είναι της μαμάς μου. Είχε η κάθε μία ένα αργαλιό. Ναι. Πες μου, από πότε ασχολείσαι εσύ με το αργαλιό? Οπότε τα 18 μου και πια μπροστά. Γιατί 18 χρόνια παντρεύτηκα. Και εγώ κάτσα και μετά και έφανα τα πουρτσιά μου εγώ στο σπίτι μας. Γιατί έφεραμε όλες οι 4 αδερφίες έφεραμε. Μόλις εξυπνούσες ξεκίναγες το εργαστήριο. Ναι, στο αργάλιο. Άμα μπήκα στη δουλειά, αυτή ήταν η δουλειά μας. Να κάνουμε τον καφέ, να πάμε να κάτσουμε στο εργαστήριο, τον εβάζεις στο παραθύρι. Ναι. Να τον εβάζεις εκεί, να πίνεις τον καφέ και να φαίνεις κιόλας. Μου αρέσει. Δηλαδή τώρα που φαίνω, είναι χαρά μου να κάνω τον καφέ, να κάτσω στο εργαστήριο να πίνω τον καφέ μου. Άρα ενώ το είχες σαν δουλειά, σε χαλάρωνε και ακόμη και τώρα.
ξύγλες μου, αυτές τι λένε ξύγλες. Και το ξεσύρεις και για να μην σπάσει το χτένι. Όταν φύγει αυτό, το σίδερο, το χτένι θα σπάσει. Πρέπει να έρχεται ίσα ίσα με τους κλωστές. Όσο προχωράς το ανεβάζεις. Ναι, τώρα θα πάρω κόρφο για να δείτε πως παίρνουμε τον κόρφο. Είναι ο κόρφος. Κόρφος τώρα. Ορίστε, που παίρνουμε και κατεβάζει το. Ορίστε. Γυρίζεις δηλαδή τις κλωστές. Ναι, για να κάνουμε χώρο να φαίνουμε πιο καλά. Κατάλαβες. Γιατί αυτό που φαίνουμε το τυλίσουμε εδώ. Να, μετά το δένεις. Για πως έχω τυλίξει εδώ. Ναι, ναι, ναι. Και κατεβαίνει, οι κλωστές κατεβαίνουν και τελειώνει το εργαλειό. Κατάλαβες. Δηλαδή άξιζε το εργαλειό. Ναι. Και όχι μόνο το εργαλειό, εκούρευε και τα ζά. Ο μπαμπάς, ο πατέρας μου. Ναι. Αυτά τα μαλλιά δεν τα πετούσαμε όπως τα πετούμε εδώ. Τα φέρναμε εδώ, στα σπίτια μας. Και άμα θέλει να δώσει στη γυναίκα σε ένα μπουκάρι ή τον ολόχαρη. Εντάξει, πως έδινες του κόσμου τα πράγματα και τώρα τα πετούνε. Λοιπόν, τα φέρναμε εδώ, τα πλύναμε, ναι, Τα μαλλιά. τα μαλλιά, τα βάλαμε στις σκάφες, τα κουπανίζαμε με ένα, έτσι τα κουπανίζαμε. Κουπανιστήρι, ναι. Γιατί είχαν, πώς τον λένε αυτό που κάνουν τα ζά. Πώς δεν το είχαν. Τι είχαν αγκάδες. Τέλος πάντων, ήσαν πολύ βρώμικα και έπρεπε να τα πλύνουμε πάρα πολλές φορές και ασπρίζαν και προπαντός οι αρνιές των αρνιών τα μαλλιά ήσαν σαν το μετάξι. Να τα πλύνουμε, να τα στεγνώξουμε. Μετά δούλευε το εργοστάσιο του σπαχί του συντέκνου. Να τα βάλουμε στα τσουβάλια, να τα πάμε στο συντέκνο του σπαχί, να του πούμε ψηλά τα θέμε, χοντρά τα θέμενε, να με στα κάνει ο άνθρωπος αναλόγως τι θα κάνουμε. Ναι. Έκαναμε και τα μαλλιά. Πριν να γίνει το εργοστάσιο, τα κλώθαμε στις ρότσες. Τα βάζουμε, ναι. Το νερό δεν πρέπει να έχει βράσει, να κοχλάσει. Διότι τζαματίζονται τα μαλλιά, καίγονται. Πρέπει να είναι πριν αρχίσει να κοχλάσει. Οι παλιοί λέγανε ότι το ντινιά. Γύρω γύρω το τσικάλι κάνει σαν το ντίνια. Τούτο είναι όλο το μυστικό. Το πρόβλημα είναι το πλύσιμο. Θέλουν πάρα πολύ νερό να πλυθούν. Θυμούμε στο χωριό ότι τα πηγαίνανε σε ποταμάκια. Έχουν στεγνώξει τώρα τα μαλλιά. Ναι, και αρχίσουμε σιγά σιγά. Και τα ξέρουμε. Και τα ξέρουμε. Πόσο λεπτή δουλειά είναι. Τα μαζεύαμε
για να τα φυλάξουμε, να μην μας τα πάρει αέρας, και τα βάναμε και τα κάναμε το λεγόμενο τουλούπι. Το τουλούπι το παίρνεις, το κάνεις αυτή τη διαδικασία. Και για ποιο λόγο? Για να τυλιχτεί στη ρόκα. Η οποία ρόκα είναι? Ένα γαλάνο. Καλά. Αυτή είναι η ρόκα που λέμε τώρα, έτσι. Ναι. Και το γυρίζουμε γύρω-γύρω. Αρδάκτης λέγεται αυτός. Ναι, αυτό είναι το αρδάκι. Αρδάκτη. Και το τυλίγεις ή γίνεται έτσι? Να, και γίνεται η κλωστή, δες. Ναι. Το οποίο αυτό που το βάζεις, αυτό πώς λέγεται? Α, βαρύδι. Όχι, δεν είναι βαρύδι, Αλλά? δεν το λένε, μόνο το λένε σφεντίλι. Εγώ το λέω σαν βαρύδι είναι. Ναι, Για να είδα. για να γυρίζει. Το δράκτη γεμίσει με κλωστή. Βγάζεις και βάζεις άλλο δράκτη, από εκεί πέρα θα βγάλεις την κλωστή, να την πάρεις. Βγάζεις και τη βάζεις στο τυλιγάδι. Στο τυλιγάδι τη βάζεις. Αυτό ονομάζεται Τυλιγάδι. τυλιγάδι. Και μετά, όταν γεμίσει του τον έτσι, σου φανεί ικανοποιητικό το μέγεθος, Ναι. η ποσότητα, Ναι. το δίνεις έτσι. Μπόλικα. Και κάνεις αυτό το τσάνι. Και είναι το λεγόμενο μονόδιπλο, ανάλογα την ποσότητα που θα βάλεις, το βγάλεις από εδώ. Α, έτσι. Ναι. Θα βάλεις μεγάλη ποσότητα. Άρα μετά από εδώ, Αυτό το τονέ είναι φτιάξαμε την κλωστή, η φάδη. η φάδη. Δεν είναι. Τώρα θα πάμε για να κάνουμε τη διαδικασία για το στιμόνι. Ναι. Λοιπόν, παίρνουμε ένα ντουλούπι μαλλιά, πάλι. Δεν τα έχω το μητέλο. Δεν πειράζει. Εντάξει, να έρθει και κάνεις αυτό το πράγμα. Α, και βάζεις κομμάτια μέσα. Για να τα... Τα χρησιμοποιούσαμε. Ήτανε, ζαλίζανε τούτα τα καρψά, δεν
Ήταν μπρόσικα κανονική ασκούριαστη. Τώρα που Ναι. δεν χρησιμοποιείται, είναι σκουριασμένη. Δεν Αυτή δουλεύει. με Αυτό την δεν τριβή σου μου λέει κάθεται για τόσο καλά. Δεν Ναι. πάει, δεν δουλεύει. Λέει πως αυτή με την τριβή τώρα, δηλαδή όσο το δουλέψει, θα καθαρίσουν. Ναι, και ήδη από χθες μέχρι σήμερα έχουν καθαρίσει. Ναι. Θα δει σκουριά και θα γίνουν μπρότσες ανοξίδωτες. Ναι, άμα δουλεύει συνέχεια, βέβαια. Ναι. Λογικό. Πουλί το λένε τα τούτον, δες. Κατισά. Αλεκατισά. Ναι. Και αυτό τώρα μετά που το βάζεις. Δηλαδή το παίρνεις από τις καρέκλες μετά το έχεις. Ναι, και το στρίβεις για να μην σου μπερδέψει. Ναι. Αυτό θέλει να τούτο είναι πολύ προσεκτικό. Και το στρίβεις. Και το κάνεις. Τούτο είναι η αλεκατισά. Ναι. Το βλέπεις πόσο αφράτο είναι και... Κοίτα τώρα πόσο λεπτό πάει εδώ, Πολύ λεπτό. Ναι, για να κάνεις... Να σου κάνω μια ερώτηση. Η προηγούμενη κλωστή που φτιάξαμε, που τη βάλαμε στο τυλιγάδι, Ναι. σε τι πράγμα θα τη χρησιμοποιήσουμε, δηλαδή τι θα φαίνουμε από αυτή την κλωστή και τι με αυτήν εδώ. Τούτο ναι, Ναι, θα το βάλεις στον αργαλιό στη μόνη. στη μόνη, για να κάνουμε Κάνανε τσιρασές, κάνανε... Τούτο ναι, αυτό εδώ, αυτό εδώ που καθόμαστε. Ναι, είναι... Το στιμόνι του είναι... Με αυτό. Ναι, Αυτό εδώ γίνεται στιμόνι. στη μόνη, ναι. Το οποίο μπαίνει στον αργαλιό, βιάζεται. Κανονικά όπως και τη βαμβατσαρή κλωστία που παίρνουμε από τον έμπορα. Ναι. Και μπαίνει στη μόνη και φτιάχνανε το τουσάσι ό,τι μάλινα ήθελανε. Πόσο χρονών είναι το Αυτό αργαλιό ήταν αυτό? της γιαγιάς μου της γιαγιάς. Οπότε λογαριασέ το τώρα 300 χρονών. Είναι αυτό που βλέπεις. Και το βάψα για να το συντηρήσω γιατί μαμούνιασε. Το κολοσάκι το που είχε έσπασε. Έσπασε. Και μεγάλο. Και τα κομμάτια τα ξέρεις όλα? Ωραία, θα σου ξεζηνίσω. Το πάνω αντί. Δείχνε μου το.
Το πάνω αντί αυτό που έχει το στιμόνι είναι αυτό. Η μύτη. Ναι. Μύτος. Η μύτη, τα τσουνάμια. Αυτά που δείχνουν. Άρα είναι τσουνάμια. Καβαράριδες. Καβαλάς. Οι τσίγκλες. Που μπαίνουν εδώ για να ανοίγει το πανί να μην σπά το χτένι. Το πέταρο, το χτένι. Αυτά που βλέπεις έξω, τις μπάντες, το κάτω, το δίμητο, Ναι. φαίνονται από την όψη. Είναι από την όψη. Δηλαδή περνάς το χέρι από κάτω σε φαίνεις. Ναι. Το τριοπατήτηρο μεταγενέστερα Φαίνεις σε από αυτό κάτω. φαίνονται από την όψη. Φαίνεις Και από στο κάτω. τριοπατήτηρο υπάρχει στη μια πατητήρα και το έφυγες από την όψη. Εδώ μάθαμε, οι νέες το μάθαμε την ανάποδη. Το βγάλουμε οι νέες, οι παλιές φαίνονται από την όψη. Και το τριοπατήτηρο και το παλιό. Δηλαδή φαίνανε ανάποδα. Όχι, Δηλαδή δεν μπορεί φαίνονται να από κάτω. η βροχή και φαίνονται το σχέδιο από πάνω. Για να φαίνεται αμέσως από πάνω, να ξέρουμε τι κάνω. Τώρα φαίνεται είναι Μόνο πιο το εύκολο. τριοπατήτηρο, ναι. Τώρα είναι πιο εύκολο το το ίδιο ανάποδο. είναι να ανοίξει και 30 βροχούς, να τις θεωρείς να τις τραβάς και το ίδιο είναι που λέμε από κάτω. Όχι, αυτό Έχει είναι μεγάλη τεράστια διαφορά. Άρα φαίνεται μόνο το τριοπατήτηρο. Τα άλλα όλα είναι από την όψη. την όψη. Που το ναι, το δέξιμο είναι τώρα αυτό από την άλλη μεριά. Τι σημαίνει δέξιμο? Το δέξιμο είναι αυτό που σου λέω, οι τρεις πατησίες. Οι τρεις πατησίες. Να τη διαχωρίσω από τους πατώδες την ακριμιά και σκόνη την τρεις μύτη. Ναι, ναι, ναι. Δες το, ακριβώς το δω. Πατάς την άκρη, Ακριμιά τώρα είναι το δέξιμο. Εδώ είναι πανί, οι δυο είναι πανί. δύο είναι πανί. Ναι, και δύο πανί πάλι. Ναι. Και η μία πάλι το Και δέξιμο. μία. Από την άλλη μεριά οι τρεις μύτιδα. Δύο και μία Και δηλαδή. το που κάτω φαίνεται πέντε. Α, Κατάλαβες. έχει διαφορά. μπροστινό αντί Ναι. utilize το ύφασμα. Ναι. Αυτό δείχνει γκάρδιος που δίναμε τις κλωστές και τεντώνει για να περνάμε τη σαΐτα. Αυτό είναι το σανίδι που κάθεται η φάντρα. Αυτό είναι ο σφίκτης που σφίγγουμε το αντί και κανονίζουμε την ένταση και γυρίζουμε κιόλας και τη λύση. Το πέταλο, Ναι. το χτένι Ναι. που είναι ξύλινο και έχει με καλαμάκια, είναι τα δόντια που λέμε, οι θύρες και από κάθε θύρα περνούν οι κλωστές.
Το χτένι έχει την ιδιότητα να μας κρατεί το ύφασμα όσο θέλουμε να το κάνουμε. Και όταν βιαζόμαστε, δηλαδή ετοιμάζουμε το στιμόνι να το βάλουμε στο πίσω αντί, μετράμε πρώτα το χτένι, να δούμε πόσο είναι, πόσες θύρες, για να βάλουμε τις κλωστές. Να το βάλεις σωστά από την άλλη, ναι. Ωραία αυτό. Το πέταλο το είπα, το πέταλο. Ναι. Αυτά είναι τα μητάρια, που πρέπει να είναι οι κλωστές μέσα. Από κάτω έχουμε τα... Κάτω είναι οι πατητήρες που είναι δεμένα με τα μητάρια και πατάμε τις πατητήρες και δουλεύουμε, ανοίγουν οι κλωστές και περνάει η σαΐτα ανάμεσα. Σαΐτα, ναι. Θα δούμε τα μπράτσα. Να δούμε τα μπράτσα του τελάρου, το κτένι είπαμε. Αυτό είναι το πίσω αντί και είναι ο σφίκτης ο μεγάλος που κρατεί το αντί για να μην γυρίζει. Και όταν θέλουμε να μετακινήσουμε το αντί, βγάζουμε πρώτο το σφίκτη από εκεί. Λοιπόν, αυτή είναι η ρόκα που βάζουμε το μαλλί, δηλαδή το μαλλί το προβάτο που το ξέρουμε έτσι, το βάζουμε εδώ και το κάνουμε κλωστή. Αυτό είναι το αρδάκτη. Λοιπόν, όπως έχουμε εδώ το μαλλί, το τραβάμε σιγά σιγά και με το αρδάκτη το στρίβουμε. Αλλά τώρα δεν μπορεί να στρίψει διότι δεν είναι βαρύ. Και στρίβουμε και κάνουμε την κλωστή. Άμα τη στρίψουμε, τη βγάζουμε. Και τη τυλίζουμε έτσι. Στο αρδάκτη, ναι. Άμα τώρα γεμίσουμε το αρδάκτη μας, το κόβουμε και πιάνουμε το τυλιγάδι. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο κάνουμε το θηλίτσι που λέμε. Και μαζεύουμε την κλωστή από το αρδάκτη. Το πιάνουμε έτσι, το δένουμε για να μην μας μπερδέψει. Ναι. Το βγάζουμε μετά. Βγάζουμε, ναι, όλο. Ναι. Αυτό το λέμε μονό και το βάλουμε και μετά που μπαίνει. Αυτό μπαίνει στην ανέμη. Στην ανέμη. Αυτή είναι η ανέμη. Εδώ έχουμε ένα ξύλο σταθερό με ένα βαρύ στην κάτω μεριά. Μάλλον τσιμέντο βάζανε. Ναι. Και μια μπρόκα στην πάνω μεριά και γύριζε γύρω-γύρω η ανέμη. Βάζαμε μέσα την τα μασούρια. Βάζουμε δηλαδή αυτή την κλωστή εδώ. Την κλωστή τη βάζουμε εδώ. Και μετά, ναι. Και μετά... Θα σπάσει. Δεν πειράζει. Ωραία, ναι. Και μετά γυρνάει και βάζουμε τα μασούρια. Και βάλουμε τα μασούρια. Για να τα πάρουμε. Και το ένα άρπακτο δείτε αυτό το σίδερο που βάζουμε. Τώρα βέβαια έχουμε τα σύγχρονα. Και πέρα τώρα από τους αργαλείους που είδαμε που είχε και κάθε γυναίκα στο σπίτι της, πιο πολλές τέλος πάντων, τώρα βλέπουμε εδώ το πιο σύγχρονο αργαλείο. Ναι, αυτός είναι πιο σύγχρονος. Πιο μεγάλος που είναι. Πιο μεγάλος, βγάζουμε πολύ πιο φαρδί ύφασμα. Εδώ τι ακριβώς... Είναι και άλλοι πιο μεγάλοι που βγάλουν 3 μέτρα. Αυτός βγάλει ένα 20 εκεί. Τι έχετε ξεκινήσει εδώ να... Εδώ φέρω τη γκούδα, τη βράκα. Α, ωραία. Και είναι η παντελώνα, είναι το σχέδιο, η ανάποδη από κάτω, από πάνω, από την κάτω μεριά είναι καλή. Βλέπουμε τη διαφορά. Εδώ τα μητάζια είναι σιδερένια. Ναι, δεν αποκαλάνε. Δεν αποκαλά από ύφασμα, από κλωστή. Και καλάμι. Το μαλλί πιο εύκολο διότι έχει μια... Πιο ξεκάθαρο, Ναι. Έχει σιδερένια μητάζια και έχει μια τρυπούλα στη μέση και περνάει κλωστή, περνάει πιο εύκολα. Έχει τις ξύγκλες που είναι ξύλινες, οι πατητήρες, το κέντημα είναι όπως στο δεύτερο αργαλείο που σας έδειξα. Πατούμε την πατητήρα, περνάμε το κέντημα και έχει ένα καλό που τραβάμε αυτό το κορδόνι και πάει η σαΐτα. Δεν περνάει τη σαΐτα. Και
και φαίνεται πιο. Άρα με λίγα λόγια αυτός εδώ τώρα ο αργαλιός που είναι πιο σύγχρονος, είναι και πιο ξεκούραστος για εσάς. Ναι. Γιατί δεν περνάτε και τη σαΐτα Όχι, συνέχεια. όλη τη σαΐτα έτσι εμείς. Ναι. Όλο τραβάμε αυτό το κορδόνι και πηγαίνει σαΐτα. Πατούμε τις πατητήρες. Πατητήρες. Επειδή είναι πιο μεγάλος, μπορείτε να κάνετε δύο πράγματα σε αυτόν. Δεν μπορώ. Μπορώ να έχω το Να χωρίσω. κάνετε μία ποδιά, ας πούμε, εδώ και μία μπορώ φούστα να εκεί. κάνω τρεις πατσάτες μαζεμένες. Αυτό, Μπορώ να αυτό. κάνω τρεις Ταυτόχρονα. ποδιές μαζεμένες. Τρεις ποδιές. Γιατί είναι πιο πελατής βέβαια. Ναι. Μπράβο. Ωραία. Μπορώ να κάνω τραπεζομάντιλα, κουρτίνες, Βέβαια. οτιδήποτε. Είναι πιο πλάτος. Πιστεύετε ότι αυτή η τέχνη θα χαθεί? Όχι, όχι, δεν το πιστεύω. Διότι η νεολαία τώρα άρχισε να Έχει πάρει πάνω το αργαλείο, Ναι, ασχολούνται ναι. πολύ Πολύ ασχολούνται, έντονα. ναι. Είναι πολύ Ναι, θετικό. ναι. Μάλιστα. Όπως και ο χορός, όπως και τα πάντα. Τι. Τώρα όλοι κοιτάζουν τα παλιά να τα Γυρνάνε στην ναι, παράδοση. στην παράδοση, ναι. Δεν το φυλάξεις. Ευχαριστώ Πώς πάρα τα πολύ. περνούσαμε και πώς δεν τα περνούσαμε. Γιατί παλιά είχαμε 3 και 4 εργαστήρια στο σπίτι. Ότι θα φύγω εγώ, θα με θυμάσαι, γιατί θα ξαναρθεί και το χ που ήταν και θα θεωρήσει τα στέλνουμε 5-5 στο σπίτι. Τα εργαστήρια. Θεωρείς δηλαδή ότι δεν θα Όχι, χαθείτε? δεν χάνετε. Το εργαστήρι είχε πάντα ψωμί και θα ανέχει. Και θα ξαναστέσετε και εσείς θα τα δείτε. Θα δείτε που σας αρέσει να φύγετε πανεπιστήμια. Μπα, έντονο είναι το πανεπιστήμιο. Και καρό πανεπιστήμιο και είναι το μάτι. Άκουνε σου λέω.